Ράτσκα, μπάλα, ράτσκα! Έλα ρε μαλάκα. Ράτσκα Γιώργος, αυτός είναι. Άντε Φώτη. Φώτη. Φώτη, κάνε. Άλλος. Φέρ την μπάλα, Ράτσκα. Άτο μαλάκα. Φέρε μπάλα. Πάμε άλλος. Εγώ μετά, αλλά δεν τον κάνω. Φέρε. Άκη, φέρε μπάλα. Τις είδα! Πήγε. Τις πήγες στη Μεσχάλη. Έλα. Ό,τι ρε μαλάκα. Ω, καλό. Άκη, φέρε. Φύγε μικρέ, φύγε ρε. Φύγε από την κάμερα. Άκη, Έβατε τρικλοποδιά. φύγε. Κατά λάθος περίπτωση. Εσύ. Δεν τα Ράτσκα. Ορίστε τι φύγε. Ένα, δύο και αυτό. Έλα, σου δουλειά. Έλα ρε πιτάρα. Χρήστο, φέρε λίγο ρε. Πέτα λίγο στην κόκκινη. Πέτα λίγο, Χριστόνικε. Πέτα ρε. Αχρηστόνικε. Πέτα ρε βλάκα την μπάλα. Ορίστε. Φέρε λίγο. Λούτσκε. Τι λες βλάκα. Όχι ρε πούστη. Καλά, Χρήστο, κάτω. Άσε. Τι? 50 βίζουμε το ζόρι. Φύγε. Φέρε μου την μπάλα μου! Πάρε. Άστοχε! Φέρε! Περίμενε. Όχι! Θα σε δώσω ένα ευρώ.